Η μεταφορά σας με τα μέσα μαζικής μεταφοράς είναι ανθρώπινη, υπάρχουν κλιματιστικά στα οχήματα αυτά? Σε ένα μεγάλο ποσοστό τα μέσα μαζικής μεταφοράς δεν είναι έτοιμα για να αντιμετωπίσουν ένα κύμα καύσωνα. Δεν υπάρχει κλιματισμός μέσα στα μέσα μεταφοράς. Και όταν μιλάμε για θερμοκρασίες, για παράδειγμα 30 βαθμούς στην Πράγα, αυτό στη δική μας θερμοκρασία πώς μεταφράζεται? Γιατί υπάρχει και η υγρασία που παίζει βασικό ρόλο. Σαφώς. Και γενικότερα ο δείκτης της φορείας στην κεντρική και στην υπηρετική Ευρώπη είναι πολύ διαφορετικός από τον βιώνουμε στην Ελλάδα. Η θερμοκρασία, για να φανταστείτε, όταν αγγίζει εδώ τους 30 βαθμούς, θα ήταν αντιστοίχως στην Αθήνα κάτι που θα αγγίζει τους 40 με 41 βαθμούς σαν αίσθημα καύσωνα. Μάλιστα. Καλή δύναμη λοιπόν σας ευχόμαστε και ελπίζουμε να βρείτε έναν τρόπο να μείνετε έτσι δροσεροί. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Τώρα θα πάμε